Γεια σας! Τι κάνετε? Αυτή τη βδομάδα θα πούμε ένα παραμύθι από έναν μεγάλο Ιταλό παραμυθά, τον Κάρλο Λορεντσίνι. Ο παραμυθάς αυτός έγραψε τις περιπέτειες μιας ζωντανής μαριονέτας που είχε ένα φτωχό πατέρα που τον λέγανε πώς? Τσεπέτο. Τι θα διαβάσουμε σήμερα λοιπόν? Τον Πινόκιο. Τον βλέπετε? Ο Πινόκιο γιατί ήταν γνωστός, ξέρετε? Για τη μύτη του που μεγάλωνε κάθε φορά που έλεγε ψέματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας μαραγκός, ο Τσεπέτο, που επειδή δεν είχε παιδιά αποφάσισε μια μέρα να φτιάξει μια ξύλινη κούκλα. Πόση έκπληξη ένιωσε όταν, αφού τελείωσε το έργο του, διαπίστωσε πως η ξύλινη κούκλα κουνιόταν και μιλούσε σαν ένα αληθινό παιδί. Το ονόμασε Πινόκιο. Πήρε χρωματιστό χαρτί και του φτιάξε ένα κουστούμάκι. Με τη ψύχα του ψωμιού του έκανε ένα σκουφάκι, ύστερα του έδωσε ένα ζευγάρι παπούτσια και έτσι τελικά μπόρεσε να το θεωρεί ένα παιδί με τα όλα του. Ο Τσεπέτο αποφάσισε να στείλει τον Πινόκιο στο σχολείο και έτσι του αγόρασε ένα αλφαβητάριο. Αλλά η ξύλινη κούκλα όταν βρέθηκε στο δρόμο άκουσε τη μουσική που ερχόταν από το τσίρκο και μαγεύτηκε. Έτσι ο Πινόκιο πούλησε το αλφαβητάρι του για να μπορέσει να αγοράσει ένα εισιτήριο και έτρεξε στο τσίρκο. Στο μεταξύ, ο Γάτος και η Αλεπού, δύο άτομα αμφίβολης τιμιότητας, παρακολουθούσαν τις κινήσεις του. Στο τσίρκο ο Πινόκιο εχμαλωτίστηκε από το φοβερό θαυματοποιό που τον αντάλλαξε με μια από τις μαριονέτες του. Αλλά η ξύλινη κούκλα έκανε ό,τι μπορούσε για να συγκινήσει τον άνθρωπο που κατά βάθος δεν ήταν και τόσο κακός και τα κατάφερε. Ο θαυματοποιός του χάρισε χρυσά νομίσματα να πάει στο πατέρα του που, όπως είχε πει ο Πινόκιο, ήταν πολύ φτωχός και είχε πουλήσει μέχρι και το σακάκι του για να του αγοράσει το αλφαβητάρι. Ο Γάτος και η Αλεπού που είχαν παρακολουθήσει όλη τη συζήτηση παρουσιάστηκαν αμέσως στο Πινόκιο μόλις
έφυγε από το τσίρκο. Του είπαν πως ήταν φίλοι του και πως ήξεραν ένα θαυματουργό χωράφι όπου τα χρυσά φλουριά θα πολλαπλασιάζονταν μέσα σε μια και μόνο νύχτα. Έφτανε μόνο να πάει εκεί και να τα θάψει βαθιά στο χώμα. Ο Πινόκιο, αφελής καθώς ήταν, άκουσε τους δύο πατεώνες και πήγε στο χωράφι των θαυμάτων όπως του υπέδειξαν. Όταν έφτασε ήταν κιόλας νύχτα βαθιά. Πήγε κάτω από μια βαλανιδιά και έθαψε τα νομίσματα, ύστερα κίνησε να φύγει, μα ο γάτος και η Αλεπού που είχαν ντυθεί ληστές τον έπιασαν και τον κρέμασαν στο δέντρο. Να, ο γάτος και η Αλεπού, τους βλέπετε, είναι ντυμένοι σαν ληστές. Ο καημένος ο Πινόκιο όμως μάλλον θα μείνει πάνω στο δέντρο όλο το βράδυ. Ο Πινόκιο ύστερα από πολλές μέρες βρέθηκε να ξυπνάει σε ένα μεγάλο κρεβάτι στο σπίτι της γαλάζιας νεράιδας που είχε τρέξει να τον βοηθήσει και να τον περιποιηθεί. Τώρα του έμενε μόνο να πάρει και το τελευταίο του ιατρικό για να γίνει εντελώς καλά και να διηγηθεί στην νεράιδα ό,τι του είχε συμβεί. Να, βλέπετε, η νεράιδα ετοιμάζει ιατρικό. Να, εδώ η νεράιδα του έφτιαξε το ιατρικό που είναι ένα τσάι με μέλι και λεμόνι. Ο Πινόκιο όμως, επειδή ντρεπόταν για το ότι δεν είχε υπακούσει στο πατέρα του και είχε μπλεχτεί σε φασαρίες, της διηγήθηκε ένα σωρό ψέματα. Ξαφνικά είδε τη μύτη του να μεγαλώνει και να γίνεται τεράστια. Η ξύλινη κούκλα κατάλαβε τότε πως για μια ακόμα φορά έκανε λάθος και αποφάσισε να λέει πάντα την αλήθεια, αναγνωρίζοντας τα σφάλματά του. Η μύτη του έτσι ξαναέγινε όπως ήταν πρώτα. Αφού του έδωσε 1002 συμβουλές, η νεράιδα τον άφησε να φύγει, γιατί ήξερε πως ο καημένος ο Τσεπέτο ανησυχούσε και περίμενε με αγωνία να γυρίσει ο Πινόκιο. Ο Πινόκιο, έχοντας καλές προθέσεις, πήρε το δρόμο για το σπίτι. Μα συνάντησε το Φυτίλι, ένα αμελές παιδί που δεν αγαπούσε καθόλου το σχολείο. Ο Φυτίλης τον έπεισε να τον ακολουθήσει
στη Παιχνιδούπολη, όπου βρήκαν πολλά παιδιά που όπως και αυτοί είχαν κάνει κοπάνα από το σχολείο και διασκέδαζαν με κάθε λογής παιχνίδια. Η διασκέδαση όμως δεν κράτησε πολύ. Μετά από λίγες μέρες ο Πινόκιο και όλα τα παιδιά έβγαλαν μακριά γαϊδουρίσια αυτιά και έτσι τα πούλησαν για τα ζώα του τσίρκου. Ο Πινόκιο, μεταμορφωμένος σε γάιδαρο, δούλεψε κάμποσο καιρό σε ένα τσίρκο, μα κάποιο βράδυ κουτσάθηκε και έτσι τον πέταξαν στη θάλασσα. Όταν βρέθηκε στο νερό, κατάλαβε πως ξανά γίνε πάλι ξύλινη κούκλα, αλλά ήταν πια πολύ αργά. Πραγματικά, μια φάλαινα άρχισε να τον καταπίνει. Όταν έφτασε μέσα στη κοιλιά της όμως, προς μεγάλη του έκπληξη, βρήκε τον Τσεπέτο, που κι αυτός πριν από καιρό είχε βουτήξει στη θάλασσα αναζητώντας το Πινόκιο. Έτσι και αυτός είχε καταλήξει στη κοιλιά της φάλαινας. Πατέρας και γιος αγκαλιάστηκαν και ξέχασαν στη στιγμή όλες τις δυστυχίες που πέρασαν. Ξάφνου η φάλαινα φτερνίστηκε δυνατά και τους έριξε πάλι στη θάλασσα. Βρέθηκαν σόι και αυλαβείς στην αμμουδιά, αλλά προς μεγάλη έκπληξη και των δύο κατάλαβαν πως ο Πινόκιο δεν ήταν πια μια ξύλινη κούκλα, αλλά ένα αληθινό παιδί με σάρκα και οστά. Τι μας δίδαξε αυτό το παραμύθι? Δεν πρέπει να λέμε ποτέ ψέματα, γιατί η μύτη μας θα μεγαλώσει. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια! Την προηγούμενη εβδομάδα διαβάσαμε τον Κοντορεβιθούλη.